Καλημερίζω τον ομότιμο καθηγητή στο ΕΛΜΕΠΑ, κύριο Γιάννη Χιλιαουτάκη. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Καλημέρα σας, κύριε Γιωράκη, καλημέρα στα προβατές σας. Έχουμε σήμερα μια συνάντηση φορέων για τα τροχαία στο ΕΛΜΕΠΑ, στο πλαίσιο του έργου Εράσμους. Έχει τον τίτλο «Ανάπτυξη δεξιοτήτων αντίληψης κινδύνου και λήψης ασφαλούς απόφασης στους εφήβους σε ζητήματα οδικής ασφάλειας safety». Έχετε την καλοσύνη να μας εξηγήσετε ποιος είναι ο σκοπός αυτής ακριβώς της συνάντησης σήμερα, ποιο είναι το επιδιωκόμενο για εσάς? Ναι, βεβαίως. Ευχαριστώ καταρχήν για την ευαισθησία σας σε θέματα οδικής ασφάλειας. Εύχομαι το παράδειγμα σας να το μιμηθούν όλοι οι συναδελφοί σας. Υπάρχει ένα consortium το οποίο από την Ελλάδα εκπροσωπείται από το Εργαστήριο Υγείας και Οδικής Ασφάλειας του ΕΛΜΕΠΑ, επίσης από την Περιφέρεια και βεβαίως από το ΙΤΕ. Υπάρχουν και άλλες χώρες ευρωπαϊκές οι οποίες μετέχουν σε αυτό το consortium. Είναι από την Ισπανία, Ιταλία, Φιλανδία. Βεβαίως εμείς είμαστε που έχουμε την αρμοδιότητα, εμείς έχουμε την διαχείριση του έργου και ο στόχος είναι πώς να ευαισθητοποιηθούν περισσότερο, να εκπαιδευτούν περισσότερο οι νέοι, τι εργαλεία μπορούμε να κατασκευάσουμε ούτως ώστε να είναι χρήσιμα στους νέους, στους εκπαιδευτικούς τους γονείς, για να μπορούν να ευαισθητοποιούν και να ανεβάζουν αυτό που λέμε τις δεξιότητες των νέων. Ξέρετε πολύ καλά ότι οι νέοι είναι πολύ ευαίσθητοι σε αυτή την ηλικία. Επίσης είναι όμως και πάρα πολύ τολμηροί, τους αρέσει να διακινδυνεύουν και βέβαια η διακινδύνευση αυτή δεν μπορεί παρά να είναι και όταν κάθονται στο τιμόνι, είτε αυτοκίνητο είναι αυτό, που παρόλο που απαγορεύεται να οδηγάνε δεν το εφαρμόζουν πάντα όλοι οι νέοι, το ρισκάρουν και οδηγάνε χωρίς να έχουν την άδεια. Με άλλα λόγια, παραβιάζουν το νόμο, παραβιάζουν το κώδικα. Δεν ξέρω αν κύριε Χλεουτάκη, δεν ξέρω αν μετακινείστε, δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά κοιτάξτε, τη μια σας ακούω ψηλά, την άλλη χαμηλά. Ταλαιπωρούμε τον κόσμο. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό το οποίο λέτε. Αν το ακούσουμε σωστά, μπορείτε να κάνετε κι εσείς λίγο μια προσπάθεια να μας βοηθήσετε? Ναι, ναι. Ωραία, έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για να υπάρχει μια σταθερή ένταση. Ναι. Αυτό που έλεγα λοιπόν είναι ότι οι νέοι δοκιμάζουν τις δυνατότητες τους, τις δυνάμεις τους, αλλά δεν είναι πάντα σε θέση να ανταπεξέλθουν. Ωραία. Τι εννοείτε όταν λέτε στην εξέβρεση ή στην υιοθέτηση ή τέλος πάντων ενός χρήσιμου εργαλείου που θα βοηθήσει και τους νέους και τους γονείς? Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη πρόταση? Όχι, αυτή τη στιγμή υπάρχουν κάποιες προτάσεις, όπως για παράδειγμα η κατασκευή ενός εργαλείου που να μπορεί να ειδοποιεί τους νέους ότι αυτό που κάνουν, ας πούμε, ή που πρόκειται να κάνουν δεν είναι... Όχι, δεν σας ακούμε καλά. Είναι πολύ ενδιαφέρον το θέμα. Δεν σας ακούμε καλά. Αν έχετε την καλοσύνη, κλείστε το τηλέφωνο και θα επικοινωνήσει μαζί σας και πάλι ο Νίκος για να δούμε πώς μπορούμε να το αποκαταστήσουμε. Νίκο, ξέρεις τώρα με όλα εκείνα τα υπόλοιπα τα οποία χρειάζεται να ξέρει ο ομότιμος καθηγητής, γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Και είναι πολύ ενδιαφέρον το θέμα όταν λέει ότι αυτό το οποίο αναζητείται, ένας τρόπος έτσι ώστε ένα χρήσιμο εργαλείο, έτσι ώστε τόσο οι νέοι όσο και οι γονείς να μπορούν να βοηθήσουν προς την κατεύθυνση αυτή, δηλαδή της οδικής ασφάλειας των γονέων. Η συνάντηση θα επικεντρωθεί στον συμμετοχικό σχεδιασμό και διάλογο σχετικά με τις συμπεριφορές διακινδύνευσης των νέων και την πρόληψη των τροχαίων τραυματισμών και θανάτων. Δίνεται η δυνατότητα εξ αποστάσεως συμμετοχής ακόμα και σε όσους όσες βρίσκονται σε μεγάλη χιλιομετρική απόσταση μέσω του συνδέσμου Zoom, αναφέρεται στο δελτίο του, το οποίο έχει βγει από το ΕΛΜΕΠΑ και από το συγκεκριμένο εργαστήριο της Σχολής Επιστημών και Υγείας. Παραμένει ο κύριος Χλεουτάκης στη γραμμή, είναι κοντά μας και πάλι. Ναι, κύριε καθηγητά. Ωραία, ελάτε. Λοιπόν, λέτε, είμαστε στην αναζήτηση του εργαλείου. Τι ακριβώς λοιπόν είναι αυτός ο τρόπος επικοινωνίας, προειδοποίησης, τι μπορεί να είναι?
Ναι, υπάρχουν αυτό που λέμε οι έξυπνα συστήματα σήμερα, έξυπνα εργαλεία, η χρήση τεχνικής νοημοσύνης, και είμαστε στην αναζήτηση να δούμε πώς μπορούμε, τι θα είναι αυτό το οποίο θα μπορεί να ευαισθητοποιεί τους νέους, να τους προειδοποιεί σε κατάσταση που δεν είναι πάντα η καταλληλότερη κατά την οδήγησή τους. Όμως αυτό... Ευαισθητοποίηση, προειδοποίηση που μπορεί να είναι όταν έχουν καταναλώσει ας πούμε κάποια ουσία, ναι, ναι, ενώ το αλκοόλ, όταν αναπτύσσουν ταχύτητα κάτι σαν κόφτη, εννοείται τι. Βεβαίως, βεβαίως. Υπάρχουν διάφορα συστήματα τα οποία με τη χρήση των οποίων στο αυτοκίνητο κυρίως δεν σου επιτρέπουν να οδηγήσεις αν δεν πληρείς κάποιες προδιαγραφές. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτό θα ήταν πάρα πολύ χρήσιμο, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο είναι πώς να προσεγγίσουμε τους γονείς των μαθητών, των νέων και τους εκπαιδευτικούς τους, διότι είναι από αυτούς από τους οποίους μιμούνται. Επίσης, αυτό το οποίο ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι πώς οι ίδιοι οι νέοι να εμπλακούν ενεργά στην οδική ασφάλεια και στις πώς οι ίδιοι να γίνουν φορείς ευαισθητοποίησης άλλων νέων, οι πιο ευαισθητοποιημένοι να είναι ευαισθητοποιήσουν τους λιγότερο ευαισθητοποιημένους, πάλι μέσα από έξυπνες πρακτικές, καλές πρακτικές, τις οποίες θα μπορούσαν να υιοθετούν πάντα με την καθοδήγηση του έργου, του εργαστηρίου, κάποιων υπεύθυνων φορέων και λοιπόν. Αυτό το οποίο δηλαδή εμάς μας ενδιαφέρει είναι πώς ενεργά και σταθερά να εμπλέκεται ο κάθε ένας, είτε σε επίπεδο προσωπικό, ατομικό, είτε σε επίπεδο συλλογικό, παραδείγματος χάρη οι νεολαίες, οι φοιτητικές παρατάξεις, τα κόμματα. Κανένας από αυτούς δεν ενδιαφέρεται για αυτό το οποίο συμβαίνει στους δρόμους, όχι μόνο της Κρήτης, όλη της Ελλάδος. Άρα λοιπόν θεωρούμε ότι μία κινητοποίηση όλων αυτών των φορέων, όλων αυτών των ανθρώπων και σε βάθος χρόνου να έχει δηλαδή μία διάρκεια, αν μπορούσαμε δηλαδή να κάνουμε να κινητοποιήσουμε όλα τα ΜΜΕ, να κινητοποιήσουμε τους διάφορους φορείς που να έχουν στο πρόγραμμά τους, αν όχι καθημερινά αλλά εβδομαδιαία, το θέμα της οδικής ασφάλειας, θα ήταν κάτι πάρα πάρα πολύ χρήσιμο για όλους τους ανθρώπους, όχι μόνο τους νέους αλλά για όλους τους οδηγούς. Ξέρετε πολύ καλά ότι το να οδηγώ, το να οδηγώ επιθετικά ή το να οδηγώ αμυντικά είναι θέμα δικής μου απόφασης. Επίσης ξέρετε πολύ καλά ότι το να τηρώ τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πάρα πολύ σημαντικό. Οι ίδιοι οι φορείς, παραδείγματος χάρη ο Δήμος, η Περιφέρεια κτλ, είναι πάρα πολύ ευαισθητοποιημένοι. Κατά διαστήματα οργανώνουμε σεμινάρια τα οποία αφορούν στους εκπαιδευτικούς, τους καθηγητές και τους δασκάλους, τους οποίους εκπαιδεύουμε πώς να χειρίζονται τα θέματα της παροχής πληροφοριών και πώς να ευαισθητοποιούν τους μαθητές τους, ούτως ώστε να είναι πάρα πάρα πολύ προσεκτική κατά την οδήγηση. Τώρα μου ανοίξατε μια πληγή. Βάλτε μια ανώτελεία να σας ρωτήσω κάτι. Θυμάστε στο παρελθόν που είχε γίνει μια κινητοποίηση έτσι ώστε να εκπαιδευτούν οι δάσκαλοι, ώστε να μπορέσουν να μεταφέρουν τη γνώση τους στους μαθητές? Είχε ανοίξει το θέμα αυτό από το ίδιο το Υπουργείο σε ό,τι είχε να κάνει με την οδική ασφαλεία και μάλιστα παρέπεμπαν σε εσάς τους εκπαιδευτικούς, οι οποίοι θα έπρεπε να πάρουν τις παραπάνω γνώσεις για να μπορέσουν να χειριστούν αυτά τα θέματα και αυτό το μάθημα, εάν το μάθημα αυτό δεν ήταν σε εξαμηνία βάση μια φορά περιστασιακά αλλά σε μόνιμη βάση μέσα στο σχολείο. Μήπως κατά τύχη, κύριε Χλιαουτάκη, θυμάστε από όλη την Κρήτη πόσοι ήταν οι δάσκαλοι οι οποίοι είχαν έρθει να εκπαιδευτούν και αν ολοκληρώθηκε αυτή η εκπαίδευση?
ναι, έχει γίνει κατά διαστήματα αυτή η εκπαίδευση σε σεμινάρια τα οποία απευθύνονταν στους δασκάλους και στους καθηγητές. Πάντα όμως όταν ο Περιφερειάρχης ή ο Δήμαρχος έβαζε το χέρι στην τσέπη και πλήρωνε τους ανθρώπους οι οποίοι θα εκπαιδεύανε. Τι θέλετε δηλαδή να μου πείτε, ότι δεν έγινε η εκπαίδευση? Έγινε, αλλά αποσπασματικά, και αυτό είναι το μείον. Πόσοι δηλαδή εκπαιδεύτηκαν ή πόσοι πήραν γνώσεις, αν θέλετε, σε επίπεδο Κρήτης? Να σας πω, αυτοί οι οποίοι πήραν ένα χαρτί, ένα πιστοποιητικό ότι εκπαιδεύτηκαν, δεν πρέπει να είναι παραπάνω από 500 άνθρωποι. Μάλιστα. Βέβαια, στην περιφέρεια Κρήτης, 500 εκπαιδευτικοί είναι πάρα πολύ. Όμως, αυτό, εάν δεν έχει μία συνέχεια, καταλαβαίνετε ότι οι νέοι άνθρωποι δηλαδή που μπαίνουν στην εκπαίδευση δεν σημαίνει ότι είναι ήδη ευαισθητοποιημένοι. Αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι όλη η κοινωνία πρέπει να εμπλακεί ενεργά. Αυτό που κάνετε τώρα εσείς είναι προς τιμή σας, δεν είναι φιλοφρόνηση αυτό που σας λέω, είναι προς τιμή σας, αλλά αν δεν έχει μία συνέχεια, αν όλοι δεν μιλάμε για την οδική ασφάλεια, αν όλοι δεν έχουμε στην καθημερινότητά μας την αμυντική οδήγηση, την τήρηση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας, ξέρετε ότι η Ελλάδα είναι μια κοινωνία η οποία χαρακτηρίζεται, μάλιστα, από ανομία. Πείτε μου κάτι. Παντού, μάλιστα. Πείτε μου κάτι, σας παρακαλώ πολύ. Πόσο εύκολο είναι να ενεργοποιήσετε τους νέους? Πόσο εύκολο είναι να ενεργοποιήσετε μέσα σε αυτή την προσπάθεια ή να βάλετε μέσα σε αυτή την προσπάθεια φοιτητικούς συλλόγους? Πόσο εύκολο είναι να βάλετε μέσα την νεολαία? Είσαστε στο χώρο του ΕΛΜΕΠΑ, γνωρίζετε τι γίνεται δίπλα σας, έχετε δίπλα σας τους φοιτητές. Πόσο εύκολο σας φαίνεται ότι είναι αυτό? Έχετε μια βάση για να ξέρετε ότι θα κάνετε ένα ξεκίνημα? Να σας πω. Υπάρχει αυτό που λέμε το γενικό και το ειδικό. Το γενικό είναι η σφαιρική κοινωνία. Όταν η σφαιρική κοινωνία, όταν σε όλες τις εκφάνσεις του κοινωνικού και του δημόσιου βίου διαβάζουμε καθημερινά για παραπτώματα, ανομίες, παραβάσεις, παραβιάσεις κλπ. Καταλαβαίνετε ότι ο νέος σε αυτό το πλαίσιο το σφαιρικό το οποίο ζει παίρνει αυτά τα ερεθίσματα, τα οποία αυτές οι πληροφορίες που είναι πολύ πιο βασικές, πολύ πιο σημαντικές για τη δημιουργία της ταυτότητάς του, για τη δημιουργία της συμπεριφοράς του, από ότι αυτό που θα πάει να του πει ένας εκπαιδευτικός στο σχολείο ή μία ομάδα εργασίας σε κάποια στιγμή που θα τον φέρει, για παράδειγμα η εισαγγελία. Μας στέλνει ανήλικους παραβάτες. Οι ανήλικοι παραβάτες του κώδικα οδικής κυκλοφορίας έρχονται για να κάνουν τι? Για να ευαισθητοποιηθούν, εκπαιδευτούν από το εργαστήριό μας, ούτως ώστε να μην επαναλάβουν την παράβαση που έκαναν, τις παραβιάσεις που κάνουν, να τηρούν τον κώδικα. Πώς όμως μπορεί να αλλάξει η συμπεριφορά του το ότι ήρθε σε εμάς και πήρε 2, 3, 4, 5 ώρες εκπαίδευση, ευαισθητοποίηση, κινητοποίηση των δυνάμεών του κτλ. Αυτό δεν, κατά τη γνώμη μου, δεν αρκεί, διότι η σφαιρική κοινωνία στην οποία ξαναμπαίνει αυτός ο ανήλικος παραβάτης είναι τέτοια που δίνει διαφορετικά μηνύματα. Κύριε Χλεουτάκη, έχει να κάνει με το καταλαβαίνω ή δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο πηγαίνω να πάρω κάποιες γνώσεις. Εδώ ακόμα και με την εντολή της εισαγγελίας να έρθει κάποιος σε εσάς, δεν το βλέπει ως σωτηρία ή ως μοχλό σωτηρίας της ίδιας του της ζωής. Το βλέπει απλά ως παράπτωμα που του ήρθε αυτό το παράπτωμα και για κάποιους μπορεί και να είναι ένα κεφάλαιο συν και να λένε ότι κοίτα, εμείς έχουμε και κάτι παραπάνω γαλόνια επειδή είχαμε αυτό το παράπτωμα. Το ζητούμενο είναι να καταλάβουμε εάν ή να ξέρουμε εάν θα πρέπει να υπερασπιστούμε τη ζωή μας ή αν αυτή η ζωή δεν αξίζει τίποτα για εμάς. Πού είναι ο σεβασμός της, πού είναι η αυτοεκτίμησή μας, πού είναι η αυτοπεποίθησή μας. Αυτά είναι τα βασικά θέματα. Αυτά λοιπόν τα σημεία, πολύ σωστά το θέτετε,
θα έπρεπε να σας καλέσουμε να πείτε κάποια πράγματα εσείς στους ανθρώπους αυτούς. Κάποια στιγμή θα το κάνουμε, σας το υπόσχομαι. Αυτά ακριβώς, αυτές ακριβώς οι πτυχές προσπαθούμε με το πρόγραμμα αυτό να ενδυναμώσουμε στους νέους. Ακριβώς όπως τα περιγράψατε. Τώρα αυτό το πώς, πόσο μπορεί να γίνει και πόσο μπορεί θα το δείξει η ζωή, η ιστορία, το μέλλον. Μάλιστα. Γίνεται λοιπόν άλλη μία προσπάθεια από το ΕΛΜΕΠΑ. Σήμερα άλλη μία συνάντηση των φορέων, τους αναφέρατε στην αρχή, και με την περιφέρεια και με την Τροχέα, το ΕΚΑΒ, ναι. οι κοινωνικοί φορείς, σύλλογοι που ασχολούνται με την οδική ασφάλεια, με την πρόληψη των τροχαίων συγκρούσεων, όλοι αυτοί θα συμμετέχουν, τους έχουμε καλέσει να κάνουμε μια συζήτηση στο Γηγείς Τραπέζι, να δούμε τι ακριβώς μπορούμε να κάνουμε, πώς μπορούμε να δράσουμε στην κατεύθυνση της ενδυνάμωσης. Συνεπικουρικά, κύριε Χλεουτάκη, θα παραπέμψω τον κόσμο που μας ακούει για αυτό εδώ το θέμα σε εκείνη τη συνέντευξη που μας είχε δώσει πριν από μερικές μέρες εδώ στο Ράδιο 984 στο πλαίσιο της ίδιας εκπομπής η κυρία Σοφία Λογαρίδου από τη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Κρήτης, παρουσιάζοντας τα στοιχεία, αλλά ξέρετε, πίσω από τους αριθμούς, και το ξέρετε πάρα πολύ καλά, κρύβονται πάντα οι άνθρωποι σε ό,τι έχει να κάνει με τα τροχαία, γιατί δεν είναι μόνο η απώλεια και ο θάνατος, είναι ο τραυματισμός και το πόσο αλλάζει η ζωή του ιδίου που τραυματίζεται, εκείνων που τραυματίζονται και των οικογενειών τους. Όταν έλεγε ενδεικτικά μέσα στους πρώτους 9 μήνες του 2024 για 211 οικογένειες έχει αλλάξει στην Κρήτη η ζωή τους Άρδιν, διότι εδώ έχασαν όλα εκείνα τα οποία θεωρούσαν ως δεδομένα. Έχασαν τον άνθρωπό τους, έχασαν την ηρεμία τους, βγήκαν εκτός προϋπολογισμού, προσπαθούν να σώσουν, προσπαθούν να μάθουν με τον τραυματισμό αυτό ή να μάθουν να ζουν. Αυτά είναι τα δεδομένα. Σας παραπέμπω ξανά όλους εσάς που μας ακούτε στο YouTube, στο Facebook του 984, βρείτε αυτή τη συνέντευξη με την κυρία Λογαρίδου, γιατί είναι συνεπικουρικά με αυτά τα οποία έρχεται και μας λέει ο ομότιμος καθηγητής του ΕΛΜΕΠΑ, ο κύριος Χλιαουτάκης, εν όψη αυτής της σημερινής συνάντησης, η οποία θα γίνει στη 1:30. Κύριε Χλεουτάκη, ήταν πρώτες κουβέντες αυτές που είπαμε, θα τα ξαναπούμε. Μου επιτρέπετε να πω κάτι ακόμα, μισό δευτερόλεπτο. Στην ευκαιρία αυτού που είπατε, μπλεκόμαστε σε άλλο ένα έργο, Horizon, το οποίο ακριβώς μελετά τις επιπτώσεις του τραύματος από σύγκρουση αυτοκινήτου στην οικογένεια του ατόμου, στο άτομο, τις ψυχολογίες τα λοιπά. Είναι μια δουλειά η οποία επαναλαμβάνεται, ένα follow-up που λέμε, μιας μελέτης που είχαμε κάνει πριν από 10 χρόνια και είχαμε βγάλει και τους κατάλληλους οδηγούς και είχαμε μοιράσει διανέμη σε μονάδες εντατικής θεραπείας σε όλη την Κρήτη, προκειμένου να μοιράζονται στους συγγενείς αυτών των ανθρώπων που μπαίνουν στην εντατική αποτροχαίο. Τώρα λοιπόν, μετά από 10 χρόνια, ξαναείμαστε σε ένα έργο Horizon, το οποίο κάνει ακριβώς αυτή τη δουλειά, την οποία έτσι όπως ονομάσατε. Κύριε Χλεουτάκη, ξέρετε ποιο είναι το κακό σε όλη αυτή την ιστορία ή αυτό που σε στεναχωρεί περισσότερο? Ότι να, εσείς πήγατε 10 χρόνια πίσω, εγώ μπορώ να θυμηθώ άλλα 15 χρόνια πίσω για το συνεχές ρεπορτάζ. Εγώ θα υπενθυμίσω ότι έχει πάρει 2 βραβεία σε ό,τι έχει να κάνει με την οδική ασφάλεια ο 984. Εσείς λέτε, εμείς λέμε, εσείς προσπαθείτε, εμείς προσπαθούμε, όλοι προσπαθούμε, αλλά πάντα είμαστε στο ίδιο έργο θεατές. Εδώ κάτι δεν πάει καλά, κάτι δεν κάνουμε σωστά, δυστυχώς, ακόμα και μέσα από αυτή την προσπάθεια. Δυστυχώς, αν δεν εμπλακεί από πάνω όλοι οι φορείς οι αρμόδιοι, μιλάω κυβερνήσεις, κόμματα κτλ., να γίνει κάτι με διάρκεια. Να σας πω κάτι, αυτό θυμάστε τι είχε γίνει πριν από λίγο καιρό με το προκειμένου να περάσει το νομοσχέδιο για το γάμο των ομόφυλων ζευγαριών. Άρα λοιπόν κάτι αντίστοιχο βλέπω ότι θα έπρεπε να γίνει, αλλά αυτή τη φορά για τη μείωση, για την εξάλληψη αυτής της μάστιγας των τροχαίων.
Μάλιστα. Αυτό όμως το πράγμα δεν έχω καταλάβει με ποιο μαγικό τρόπο γίνεται για τη μία περίπτωση, αλλά δεν μπορεί να γίνει για την άλλη. Σας ευχαριστώ πολύ για τις κουβέντες. Και εγώ πάρα πολύ. Καλημέρα σας. Τα είστε καλά. Καλημέρα σας.